Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα, καλό και ευλογημένο μήνα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Υγεία πρώτα και πάνω απ' όλα, φως, αυθονία στα πάντα, σε κάθε επίπεδο της ζωής μας, με το καλό να ορίσει. Να είναι ανοιχτοί οι ουρανοί να μας ακούν. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη μέσα από κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, μέσα από κάθε σχόλιο, μέσα από κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ό,τι πιο όμορφο θα ακούσει σήμερα και θα σας το πω εγώ, γιατί πάντα εγώ σας το λέω, τόσο απλά. Εσείς επιλέγετε. Αγγελόπετρα ή αγγελική άβρα. Ο καινούριος μας ενεργειακός κρίσταλος. Λάπης λάζουλη. Οψιδιανός. Και για πάμε να δούμε τι είναι αυτό το πιο όμορφο που θα ακούσετε σήμερα από τις υπέροχες καρτούλες μας με τη σοφία των ζώων. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε. Μάλιστα, πολική αρκούδα. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε εδώ, να σας πω κάτι. Έτσι όπως είναι η κατάσταση τις τελευταίες μέρες, μια χαρά ταιριάζει εδώ. Τι να πω κι εγώ ρε παιδιά, τι απότομη μεταβολή του καιρού ήταν αυτή. Αυτό είναι το κακό, ότι αυτές οι μεταβολές του καιρού είναι πάρα πολύ... Είναι απότομες και μας ενοχλούν νομίζω. Θέλουμε το χρόνο μας να περνάμε από τη μια εποχή στην άλλη. Τέλος πάντων, κλείνει η παρένθεση. Πάμε να δούμε εδώ την πολική αρκούδα, η οποία παιδιά μιλά για φροντίδα, έτσι. Δηλαδή υπερτονίζει το πόσο πολύ πρέπει να φροντίζετε τον εαυτό σας. Είναι κάτι στο οποίο αναφέρομαι πάρα πολύ συχνά, η αλήθεια είναι, κάθε φορά που μου δίνεται η ευκαιρία. Γιατί δεν μας μαθαίνει ποτέ κανένας. Αυτή είναι η τάση της κοινωνίας, δηλαδή δεν το λέω για να κατηγορήσω τους γονείς μας, γιατί και εγώ ως μητέρα δεν το είχα αυτό κατά νου, γιατί δεν το έμαθα ποτέ μου, το έμαθα μεγαλώνοντας, και προσπαθώ έστω και τώρα να το περάσω και στα παιδιά μου. Επειδή λοιπόν συμφέρει πάρα πολύ την κοινωνία κλπ. Όλο αυτό της θυσίας, θυσιάζομαι για το καλό των άλλων, θυσιάζομαι, δεν κοιτάζω τις προσωπικές μου ανάγκες, τα προσωπικά μου θέλω, το μόνο που με νοιάζει είναι να προστατεύω τους άλλους. Και χρειάζεται πραγματικά πολύ μεγάλη ωριμότητα ώστε να καταλάβουμε ότι ο μοναδικός τρόπος για να προστατεύσουμε και τους άλλους, ιδιαιτέρους αγαπημένους μας, είναι να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Γιατί τα παιδιά μας, όσα λόγια και αν τους πούμε, εμείς είμαστε το παράδειγμα. Εδώ λοιπόν η κάρτα, όπως σας είπα, σας λέει ότι πραγματικά πρέπει να σας φροντίσετε,
Πρέπει να αφήσετε στην άκρη τα άγχη σας, τις αγωνίες σας, σιγά σιγά έτσι να απελευθερωθείτε για να μπορέσετε να θεραπεύσετε και την ψυχή σας. Η πολική αρκούδα είναι μια πολύ καλή μαμά και έχει την ενέργεια της γιαγιάς. Όσες και όσοι έχετε ή είχατε έτσι γιαγιάδες, πραγματικές γιαγιάδες, με αγάπη, με φροντίδα και με νιάξιμο, νομίζω καταλαβαίνετε πολύ καλά τι ακριβώς εννοεί η καρτούλα με αυτήν την ενέργεια. Πολύ πολύ έντονο το μητρικό ένστικτο και της καθοδήγησης επίσης προς τη σωστή κατεύθυνση και βεβαίως με όλη αυτή την ενέργεια της φροντίδας. Σε νοιάζομαι και θέλω να σε προστατέψω και να σε φροντίσω. Αυτό λοιπόν καλείστε να κάνετε κι εσείς. Να σκεφτείτε λίγο αν είστε σε μια κατάσταση που νιώθετε πεσμένοι, που νιώθετε αναστατωμένοι, που νιώθετε ανήσυχοι ή θλιμμένοι, καθίστε λίγο, πάρτε μια ανάσα και φέρτε στο νου σας τη γιαγιά, τη μαμά ή αν δεν έχετε όμορφες αναμνήσεις από τη μαμά και από τη γιαγιά, φέρτε μπροστά σας ένα φως και αφήστε αυτό το φως να γεμίσει όλη σας την ύπαρξη. Είναι πάρα πολύ θεραπευτικό αυτό. Κοιτάξτε μέσα σας και ψάξτε να βρείτε αυτό το μικρό, ίσως πληγωμένο παιδάκι. Πάρτε το μια πολύ πολύ σφιχτή αγκαλιά και έχετε κάνει το πρώτο βήμα προς τη θεραπεία. Το πρώτο και το πιο σημαντικό πάντα, δεν είναι το πρώτο βήμα. Και σας εύχομαι πραγματικά να πετύχετε σε αυτή τη διαδρομή. Και αν το θέλετε φυσικά και θα το πετύχετε, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Δεύτερη καρτούλα, τι έχουμε εδώ? Μάλιστα εδώ έχουμε τα λαγουδάκια παιδιά, μια χαρά τα λαγουδάκια, τα οποία όμως είναι λέει εδώ πάρα πολύ ευαίσθητα, τα γλυκούλια. Αναφέρεται λοιπόν στην ευαίσθητη ψυχή, έτσι, όχι ευαίσθητα γενικά, ευαίσθητες ψυχές και αυτές οι ευαίσθητες ψυχές πραγματικά θέλουν ιδιαίτερη προσοχή. Σας λέει λοιπόν η κάρτα, σας συμβουλεύει ότι θα πρέπει να ενδυναμώσετε και θα πρέπει να βάλετε όρια, πολύ αυστηρά όρια και να κόψετε αν χρειάζεται, αν υπάρχει ανάγκη, να κόψετε δεσμούς. Με όποιον κι αν αυτό πρέπει να γίνει. Γιατί πολλές φορές είναι δικοί μας οι άνθρωποι οι οποίοι ξεπερνούν τα όρια, καταπατούν τα όρια μας, δεν μας σέβονται και επειδή ακριβώς είναι δικοί μας άνθρωποι, εμείς πάντα υποχωρούμε. Οπότε εμφανίζονται αυτά τα υπέροχα εδώ λαγουδάκια να υπενθυμίσουν ότι πρώτα απ' όλους πρέπει να είμαστε ευγενικοί προς τον εαυτό μας και να μην αφήνουμε στο περιβάλλον μας να υπάρχουν άνθρωποι που ονομάζουμε ενεργειακά βαμπύρ, που ρουφούν την ενέργειά μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό προκειμένου να μας προστατέψουμε. Όσες λοιπόν και όσοι από εσάς είναι υπερευαίσθητοι και πάντοτε θέλουν να μην στεναχωρούν κανέναν άλλον και να καταπίνουν, έχει έρθει η στιγμή να αλλάξετε. Και ξέρετε γιατί? Γιατί αυτό
θα σας προστατέψει από μελλοντικές ασθένειες. Τα αυτοάνοσα στην εποχή μας έχουν φτάσει σε απίστευτα νούμερα. Και να ξέρετε ότι χτυπούν ιδιαιτέρως τις γυναίκες. Και αυτά δεν είναι λόγια του αέρα, ποτέ δεν αναφέρω κάτι εάν δεν είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο. Προσέχουμε λοιπόν για να βάζουμε όρια και κόβουμε και δεσμούς αν παραστεί ανάγκη. Γιατί πρώτα απ' όλους και πάνω απ' όλους οφείλουμε σεβασμό και αγάπη σε εμάς. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε. Τι υπέροχες είναι αυτές. Είναι αυτή η κύκνη. Τι υπέροχη. Και φαντάζομαι ότι όλοι γνωρίζετε αυτό το παραμύθι με το ασχημόπαπο που μεταμορφώθηκε σε έναν υπέροχο κύκνο. Εσείς λοιπόν έχετε να βιώσετε μία υπέροχη μεταμόρφωση. Η ζωή σας θα αλλάξει πραγματικά και αυτό που εσείς πρέπει να κάνετε προκειμένου να προετοιμαστείτε για αυτή την υπέροχη μεταμόρφωση που έρχεται στη ζωή σας είναι να μαλακώσετε όσο περισσότερο μπορείτε τις ενέργειές σας, να τις χαμηλώσετε, να μαλακώσετε την καρδιά σας. Εάν νιώθετε οποιοδήποτε αρνητικό συναίσθημα, που είναι πάρα πολύ λογικό φυσικά και ανθρώπινο αλίμονο, θα πρέπει σιγά σιγά αυτό όμως να το αποβάλλετε, γιατί ξέρετε όταν περνάμε μία μεταμορφωτική περίοδο στη ζωή μας, πρέπει οι ενέργειές μας να είναι πάρα πολύ καθαρές. Δεν πρέπει να αφήνουμε τίποτα αρνητικό από το παρελθόν και να το πάρουμε μαζί μας. Άρα δεν είναι εύκολο, φυσικά και δεν είναι εύκολο, το καταλαβαίνω, όμως θα πρέπει να κάνετε την προσπάθειά σας, γιατί πραγματικά αξίζει τον κόπο, γιατί είστε μπροστά σε μία υπέροχη μεταμόρφωση που θα αλλάξει τη ζωή σας ολόκληρη, θα νιώσετε ότι έχετε ξαναγεννηθεί, έτσι. Κυριολεκτικά θα νιώσετε ότι έχετε ξαναγεννηθεί. Άρα πρέπει να δώσετε τον καλύτερο εαυτό σας, όλη σας τη δύναμη, γιατί πραγματικά εδώ έχουμε και ένα πολύ δυνατό σύμβολο θηλυκής ενέργειας, παιδιά. Το ιερό θηλυκό έχουμε, όπως είναι η αρχιέρεια στη Μεγάλη Αρκάνα, τον Ταρό, και να δίνετε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο ένστικτό σας και στη διαίσθησή σας, γιατί οι κύκνοι έχουν αγγελική ενέργεια, η οποία φέρνει ανάπτυξη, καθοδηγεί και ενθαρρύνει ώστε η καρδιά σας, το τσάκρα της καρδιάς σας να ανοίξει και να απελευθερωθεί. Και σας βοηθά επίσης να συνδεθείτε με τη ροή. Αυτό που πολύ συχνά λέμε, go with the flow, αφέσου στη ροή. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπορούμε διαρκώς να έχουμε τον έλεγχο των πάντων. Και είναι πολύ σημαντικό όμως να δείχνουμε εμπιστοσύνη στο σχέδιο του Θεού και να αφινόμαστε στη ροή. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.